Ναι. Λοιπόν, πέστε μας παιδιά, τι βλέπουμε εδώ. Εδώ πέρα είναι το πρώτο cassette που έστειλε το σχολείο. Ήταν το πρώτο στην Ελλάδα ουσιαστικά. Το οποίο εκτός από τη βασική αποστολή που ήταν να μετρήσει πίεση και θερμοκρασία, ήταν να πάρει και ένα δείγμα του αέρα και να αναλύσει τα στοιχεία που έχει μέσα. Εδώ πέρα είναι το cassette που στάλθηκε το 12, το Caromenicus 3D, το οποίο έκανε τις ίδιες λειτουργίες, όμως αντί να παίρνει δείγμα αέρα, έβγαζε σε 3D την κάθοδο, σε βίντεο. Και τέλος είναι αυτό που φτιάξαμε εμείς πέρυσι, ο Αρίσταρχος λέγεται. Το οποίο και αυτό παίρνει θερμοκρασία και πίεση. Όμως το ξεχωριστό με αυτό ήταν ότι είχαμε δύο μοτεράκια μέσα, το οποίο το έκανε να προσανατολίζεται προς τον ήλιο με βοήθεια κάποιων μετρήσεων που έπαιρνε από τις φωτοαντιστάσεις που έχει. Όταν τον έβρισκε έβγαζε φωτογραφία, έτσι ώστε να μπορούσαμε να βλέπουμε τη διάμετρο του ήλιου, να το μετρήσουμε βασικά, το φάσμα ώστε να αναλύσουμε τις ακτινοβολίες. Αυτό όλο είναι φτιαγμένο από εμάς, εκτός από αυτή την πλακέτα εδώ πέρα που είναι ο Arduino Nano, γιατί δεν μπορούσαμε να βρούμε κάποιο... Και την παραγγείλατε, Ναι, την αγοράσαμε αυτό. Εδώ πέρα είναι η κεραία και το αλεξίπτωτο το οποίο εμείς το φτιάξαμε, τα υλικά πήραμε από το ελληνικό στρατό. Μάλιστα. Όλο είναι φτιαγμένο αυτό από τι ύψος? 1 χιλιόμετρο. 1 χιλιόμετρο. Αυτό φτιάχτηκε από ένα 3D printer, είναι από πλαστικό. Το φτιάξαμε σχέδια στην υπολογιστή, ένα παιδί από την ομάδα. Και με τη βοήθεια του Μανώλη του Σκουλικάρη, που ήταν και ο sponsor στην ουσία, φτιάξαμε το κουτί. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, έκανε δεύτερη θέση το πέρυσι. Εδώ πέρα δεύτερη στους αρχάριους. Δεύτερη θέση ήταν το βραβείο. Στους προχωρημένους. Εδώ πέρα δεύτερη στους αρχάριους και αυτή είναι τρίτη. Θερμά συγχαρητήρια παιδιά. Και σε εσάς και στον υπεύθυνο καθηγητή σας.